Ναι, έχει παίξει με μπάλιτσα TV. Καλά στον ευτύγει, δεν πετάνε αυγά για κόντερ εμπρό, αυτός έχει όντως κόντερ. Μπούγια, δεν μου γλύφεις τις μπάλες ρε φίλε. Τώρα σε έκανα κι εγώ επίσημα πέρμα. Πήγε να πουλήσει καμιά τρέλα εκεί στους πιτσιρικάδες που πουλάς και άσε μας εμάς. Κάτσε εκεί στο σπίτι σου, γίνε ο δικαστής του ονείρου και μην ασχολείσαι με την πάρτι μας. Τώρα σε έκανα εγώ και το ευχαριστήθηκα. Και είναι πέρμα και μην μου στέλνεις ηχητικά στο Instagram. Ο Ευτύχης που κάνει IRL stream χρησιμοποιεί έναν εξοπλισμό πολύ καλά σεταρισμένο, ο οποίος είναι άβολος και είναι και πανάκριβος. Πού ξέρω ότι είναι πανάκριβος? Καταλαβαίνω από το stream και από το τι κουβαλάει και από αυτά που βλέπω το πόσο ακριβώς είναι ο εξοπλισμός που έχει, ο οποίος κοστίζει 10 με 20 χιλιάρικα. Έχω καταφέρει να χωρέσω όλο το stream setup σε αυτό εδώ το βαλιτσάκι, το οποίο ακόμη και το βαλιτσάκι είναι αδιάβροχο και το κινητό είναι αδιάβροχο. Είναι όλα αδιάβροχα. Πες ότι μου πετάνε νερό. Δεν θα πάθει κάποιο damage ο εξοπλισμός μου. Μου έχουν πετάξει πέτρες, γιαούρτια, αυγά, νερά, ό,τι μπορεί να φανταστείς. Αν ομιγέννητο χτύπα ξύλο, βρεθεί ένας βλάκας και του κάνει κάτι, όλο αυτό το setup που έχει πάνω του που είναι πανάκριβο, φίλε, το παλικάρι θα κλάψει πολύ άσχημα. Καλά στον ευτύγει, δεν πετάνε αυγά για κόντερ εμπρό, αυτός έχει όντως κόντερ. Μπούγια, δεν μου γλύφεις τις μπάλες ρε φίλε. Τώρα σε έκανα κι εγώ επίσημα πέρμα. Πήγε να πουλήσει καμιά τρέλα εκεί στους πιτσιρικάδες που πουλάς και άσε μας εμάς. Κάτσε εκεί στο σπίτι σου, γίνε ο δικαστής του ονείρου και μην ασχολείσαι με την πάρτι μας. Τώρα σε έκανα εγώ και το ευχαριστήθηκα. Και είναι πέρμα και μην μου στέλνεις ηχητικά στο Instagram. Όλη αυτή η συνομοταξία θέλει να σας πετάει το τυράκι, να ασχολείτε με εμένα, με την πάρτι μου, να μπαίνετε στα stream να τους γράφετε. Ευτύχοι, δεν πετάνε αυγά για κόντερ εμπρό. Μπούγια, δεν μου γλύφεις τις μπάλες ρε φίλε. Έλα άλλη μία. Μπορείς να αρνηθείς τα παιδιά που είναι τόσο ευγενικά? Γεια σας, που είναι τόσο ευγενικά. Ναι. Χριστίνα, έλα και εσύ εδώ με το παππού. Όχι, μπήκα μπροστά. Έλα άλλη μία, άλλη μία. Μπορείς να αρνηθείς τα παιδιά που είναι τόσο ευγενικά? Θα καεί το φλάζ. Έλα. Μπορούμε να αρνηθούμε που είναι τόσο ευγενικά τα παιδιά? Δεν μπορούμε. Έλα και παππούς με την Με κάτι τέτοιες βόλτες γίνεται αποκατάσταση της ελπίδας για το μέλλον. Κοιτάξτε εδώ. Μια χαρά. Να βγούμε, εννοείται να βγούμε. Ευτύχοι, δεν πετάνε αυγά για κόντερ εμπρό. Μπούγια, δεν μου γλύφεις τις μπάλες ρε φίλε.